Θέλουμε να σας καλωσορίσουμε πραγματικά μέσα από την καρδιά μας. Είμαστε εδώ στο νέο προπονητήριο με την ομάδα της καρδιάς μας, το Φάντασμα της Όπερας. Προπονάω αυτή την ομάδα πάρα πολλά χρόνια και είμαι σε πολύ χαρούμενη θέση. Να σας παραθέσω πως αυτή η ομάδα έφτασε πάρα πολύ ψηλά. Τα τελευταία 2 χρόνια δουλέψαμε σκληρά. Είμαστε 2 φορές χρυσές Πανελληνιονίκης στο Gymnastics for All. Ένα χρυσό στη Σόφια της Βουλγαρίας το 2024. Και ένα χάλκινο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα στη Λισαβόνα. Please welcome Greece with the Phantom of the Opera, representing the AOG Aydario. Phantom of the Opera. Representing Greece from the AOG Aydario. Representing Greece, the Phantom of the Opera, AOG Aydario. Rose! Είμαστε πολύ περήφανες γι' αυτό. Σύντομα θα μας καμαρώσετε και θα μας απολαύσετε στον γκαλά της Ελληνικής Γυμναστικής Ομοσπονδίας. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκίνησε σαν έμπνευση, σαν όνειρο. Ένα όνειρο που εγώ με τη βοήθεια φυσικά των συνεργατών μου φτάσανε τόσο ψηλά. Μόνο συγκίνηση μας έχει δώσει αυτή η ομάδα. Δεν είναι μόνο το ότι έφτασε τόσο ψηλά, είναι ότι είναι τα καλύτερα παιδιά του κόσμου.